Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στις τηλεοπτικές σειρές και σε ένα ακόμη βίντεο για τη σειρά «Η Μάγισσα». Όπως θα δούμε στα νέα επεισόδια της σειράς, τα εγκλήματα της Δαμιανής αποκαλύπτονται και κάποιος θέλει οπωσδήποτε να τη σκοτώσει και να εκδικηθεί. Πάμε όμως να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Αυτός ο κάποιος είναι ο άντρας που κάποτε την αγάπησε και έκανε τα πάντα για εκείνη. Ο Κανέλος Λάσκαρης, ο οποίος θα μάθει για τα εγκλήματά της και θα θελήσει να διεκδικηθεί τη Δαμιανή. Ο Κανέλος θα βάλει σε εφαρμογή ένα παράτολμο σχέδιο με σκοπό να ξεσκεπάσει τη Δαμιανή και να κερδίσει την εύνοια του Τζανί. Η Ρινιό όμως καταφέρει να βγει από τον πύργο και αποκαλύπτει στο Μάρκο και στο Μιχαήλ ότι η Δαμιανή είναι αυτή που σκότωσε την Αναστασία. Αλλά εκείνοι δεν την πιστεύουν. Ο Κανέλος θα καταφέρει να αποδράσει από τον πύργο, αλλά θα πάρει ως όμηρο μαζί του τον Τζανί και η ζωή του θα κινδυνεύσει. Παράλληλα, ο Κανέλος λέει στον Τζανί ότι η Δαμιανή σκότωσε το βρέφος και αυτό σοκάρεται με την αποκάλυψη. Ο Τζανής, μετά από αυτήν την αποκάλυψη, επιστρέφει στον πύργο. Λασκαρέοι και γερακάριδες γίνονται δύο στρατόπεδα με ένα μόνο νικητή. Από την άλλη, όμως, τώρα δύο μυστικά, μεγάλα κιόλας, θα αποκαλυφθούν και θα γράψουν το τέλος της σειράς. Το ένα μυστικό προέρχεται από τον πύργο των Λασκαραίων, όπου ο Τζανής, όπως είπαμε, θα μάθει από τον Κανέλο ότι η μάνα του, η Δαμιανή, σκότωσε το γιο του. Ο Τζανής θα σοκαριστεί και θα θελήσει κι αυτός να εκδικεί τη Δαμιανή για τα εγκλήματά της. Αυτή η είδηση θα ταράξει στη Θέμελα και τις δύο οικογένειες και, όπως είπαμε, ένας θα είναι ο νικητής. Το δεύτερο μυστικό προέρχεται από τον πύργο των Γερακάριδων, όπου ο Σπήλιος μαθαίνει ότι η Θεοφανό είναι αδερφή του. Αυτό τον κάνει να τη σώσει από το σίγουρο θάνατο και να αντιμετωπίσει τη μάνα του την Κυπριανή, ζητώντας εξηγήσεις. Θα δούμε τη Θεοφανό να παρασέρνει στο δικό της κόσμο το Σπήλιο, με μοναδικό σκοπό να τον φέρει όλο και πιο κοντά στην αλήθεια. Στο μεταξύ, ο Αντρέι με κάθε κόστος παλεύει για να τη σώσει, ενώ η Γερακίνα βάζει τέλος στο γάμο της, καθώς μαθαίνει ότι η Κυπριανή σκότωσε τον Πετρούνη και ο Σπήλιος το γνώριζε. Παρ' όλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!